Πού είναι ρε μαλάκι, η κάμερα μας γάσισε. Πάτε το κουμπί δίπλα ρε. Άντε. Κι εγώ στον αέρα. Περίμενε. Ρε μπάστα, θα χτυπήσετε και το χαζόχε. Μαλάκα είναι αυτό. Εδώ θυμάμαι και τόσο. Δεν βγήκα στον αέρα εγώ. Τι έγινε τώρα, να βγάζει τον άλλον. Έχεις τραβαστρελίδια. Αυτό τι είναι, δεν θα λέτε εδώ πες καλά. Ρε καριόλα, θα σκράτω το κοινό. Μπάσταρδε. Μπάσταρδε καριόλα. Μπάσταρδε. Τραβάει τώρα το κινητό. Α, ωραία, χοροπηδάει, ο άλλος τραβάει η κάμερα. Τραβά, άμα χτυπήσει το κινητό στο μάθα δύσκολα. Έτσι άμα το χτυπήσει. Αλλά το χτυπήσει θα σε δίνω, Πέτα μαλάκα. Ωραία, γιατί έχει μέρες εδώ πέρα. Τραβάει. Με το κάνω το κινητό. Να και όμορφος. Μα αυτό τραβάει ωραία, μαλάκα, αυτό είναι μαλακία. Τραβάει ωραία μαλάκα, τώρα που θα το βάλω στο YouTube. YouTube. Κι εγώ. Στο λογαριασμό σου θα το βάλω. Ελληνικό. Η κατάσταση σε ένα ελληνικό σχολείο. Να, αυτός ένας μαλάκας εδώ πέρα, κάνει κλαίει. Η κατάσταση σε ένα ελληνικό λύκειο. Σταμάτησε να το δούμε. Έλα πάνω, άντε. Άρε, βρωμιάρης. Είστε σε μια τουαλέτα και σκολίνει. Βρωμιάρη, μπούτια, βρωμιάρη. Για να το δω. Λοιπόν. Με βάλτε στο ίντερνετ να το πείσω, μαμά. Έτσι τώρα, Μην με τραβάς πάλι, συνεχίσεις και τραβάς. Βάζεις τη χέρι σου, το βλέπεις του άλλου, φέρνει. Πώς τι λέει, δεν έχεις μεγάλα χέρια, καλά χέρια. Κάτσε. Δεν κάνω εγώ έτσι. Και μετά το κάνω εγώ έτσι και να... Τι τα έχεις νοπίσεις, πώς θα πάει εγώ με όλα. Όχι, στο φουκό, του τραβάει βίντεο άλλος και του λες το τραβάει βίντεο. Ρε μαλακιά δεν θα είναι καλά γιατί έχουμε κόντρα ήλιο. Αυτή είναι το κόλλο. Τι ρε. Πόβει το δεβάς. Τράβα κοινή με το κόκκινο να φάει στρίγμα. Τι είναι το κόκκινο, αν γυρίσεις το δίκαιο. Να γυρίσεις μετά. Δεν μπορούσα να πεις κάτι Πάω να τη ρωτήσω. Τολμάω να τη ρωτήσω. Τολμάς να τη ρωτήσεις. Πάμε ρε φλάκα. Δεις το, όπως είναι. Νίκο μετά στείλε αυτό που τραβάς για τη δουλειά. Ναι, λέω όχι μόνο. Εγώ και εγώ να δεις. Νίκο τραβά. Λιωμένο. Εγώ είμαι ο κάμεραμαν. Πάω την κάμερα δίπλα. Κάτω ρε. Ζώα. Τώρα θα ρωτήσω. Ο κύριος, ποιος κύριος. Πού το ρε. Πού το βλέπεις τον κύριο. Ανάτσο. Τράβω τον κύριο. Νίκο μετά στείλ το ρε. Θα έχει γέλιο. Χαζός. Πόση ώρα τραβάς ρε βλάκα. Λιωμένος είναι 5 λεπτά. Ναι. 4-12. Όλο το διάλειμμα. Αυτό είναι το ελληνικό λύκειο. Αυτά είναι τα ελληνικά μουνάκια. Να το. Κάνε zoom. Χτύπησε το κουδούνι. Ετοιμαζόμαστε να μπούμε μέσα και να δούμε τους εσωτερικούς χώρους. Έλα μην πατήσεις διακοπή, να δούμε τους εσωτερικούς χώρους. Εδώ είναι τα goalpost. Δείξτε τα goalpost ρε. Τα goalpost, έλα. Τράβα έτσι, πανοραμικά. Τράβα, πάμε μέσα τώρα να τραβάμε. Κάτσε, εγώ είμαι κάμερα έτσι. Και τις βλέπουμε.
Νίκο, μετά στείλ το ρε. Αυτό λες να τραβάζω, βλάκα. Λιωμέστε τα κορδόνια μου, δηλαδή. Τροφρύσε. Θα έχει παίξει, τραβάει λεφτά. Πάμε στις τουαλέτες για βόλτα. Να τραβήξουμε και εκεί, να δείξουμε. Να τραβήξουμε τα σκότια, να τραβήξουμε. Πρώτη φορά θα είναι. Τι θα μας πελάσει. Καλή. Το καθόλου καλή. Κάτσε μαλάκα. Μην το κλείσεις. Τουαλέτες που εμείς. Όχι έτσι. Βάζω στην πρώτη σελίδα να. Links now. Το βάλουμε ρε μα. Γέλιο. Στο YouTube, χαίρετα. Το YouTube. Λεπτά. Πόσο τραβάει απ' έξω. Θα